κατά ακρίβεια πάλι να ανεβήκαμε σε τριψήφιων αριθμών και για να είμαι ειλικρινής, όλες οι επαρχίες εκτός από την Αμμόχωστον έδειξαν μια μικρή αύξηση στο ποσοστό θετικότητας. Ελπίζω αυτό να είναι παροδικό. Η Λεμεσός κατά ακρίβεια έδειξε μια μικρή πτώση χθες. Επομένως πρέπει να παρακολουθούμε την κατάσταση πιο στενά. Όπως αντιλαμβάνεστε, δεν είναι δυνατόν να γίνουν καρναβάλια λόγω του ότι θα παρατηρηθεί συνοστισμός και συγκεντρώσεις ατόμων πολλών σε συγκεκριμένους χώρους. Και εάν υπάρξουν κάποιες χαλαρώσεις, αυτές πρέπει να είναι πολύ καλά στοχευμένες, ούτως ώστε να μην μας επιδεινώσει την καλή επιδημιολογική εικόνα που έχουμε τώρα. Άρα δεν βλέπετε να αλλάζει το σχέδιο για να ανοίξουν οι χώροι εστίασης εκτός συγκλονιστικού απρόπτου 16 του Μάρτη? Από ό,τι ξέρω, δεν μας έχει ζητηθεί να εκφραστούμε επί του κειμένου. Δεν γνωρίζουμε κανέναν χρονοδιάγραμμα και θεωρώ εγώ ότι την επόμενη εβδομάδα θα πάρθουν αποφάσεις. Όσο θα θέλει και ο Πρόεδρος να ακούσει από εμάς προσωπικά, όπως συνήθως, τις απόψεις μας, εμείς είμαστε έτοιμοι να εκφράσουμε τις απόψεις. Αλλά μέχρι στιγμής δεν μας έχει ζητηθεί κάτι τέτοιο. Ωραία. Την ερχόμενη εβδομάδα αναμένεται να ληφθούν οι αποφάσεις για το πρώτο 15μέρο του Μάρτη. Εσείς, η προσωπική σας άποψη ζητάμε, γιατί ακόμα αποφάσεις δεν λήφθηκαν. Πού βλέπετε έτσι να δίνονται χαλαρώσεις? Κοιτάξτε, θα μπορούσαν παραδείγματος χάρη να επιστρέψουν στα σχολεία τα παιδιά που οι κλίμακες οι οποίες δεν έχουν επιστρέψει, δηλαδή τα γυμνάσια και οι δύο τάξεις του Λυκείου θα μπορούσαν να επιστρέψουν. Θα μπορούσαν κάποιες άλλες δραστηριότητες όπως τα γυμναστήρια παραδείγματος χάρη και κάποια διδασκαλία έναν προς έναν εκτός σχολικών κτηρίων. Και από εκεί και πέρα, ανάλογα με την εικόνα, θα μπορούσαν να χαλαρώσουν και κάποιοι άλλοι περιορισμοί, οι οποίοι παραμένουν να συμφωνηθούν. Φυσικά κανέναν από αυτά που ανέφερα δεν έχει συμφωνηθεί και πληρώσει. Όχι, αυτές είναι οι προσωπικές σας απόψεις που συζητάμε τώρα. Δηλαδή, βλέπετε όχι φροντιστήρια, ιδιαίτερα μαθήματα περισσότερο, σχολές χορού, αυτοί οι χώροι, τα γυμναστήρια πάλι σε personal στυλ να λειτουργήσουν, τα βλέπετε? Όχι, θα μπορούσαν να λειτουργήσουν με τα πρωτόκολλα τα οποία είχαν προηγουμένως. Και ίσως λίγο πιο αυστηρά πρωτόκολλα. Θα δούμε. Φαντάζομαι αυτή τη στιγμή γίνονται ασκήσεις επί χάρτου, επικαιροποιήσεις των διαφόρων πρωτοκόλλων και από τους ιδιοκτήτες διαφόρων χώρων, με την προϋπόθεση να λειτουργήσουν όσο το δυνατόν γίνεται πιο ασφαλέστατα. Χθες πρέπει να σας πω ότι λάβαμε τηλεφωνήματα από γονείς παιδιών που πάνε στο γυμνάσιο και μας λένε ότι αυτή η κατάσταση είναι χειρότερη και από τον κορονοϊό. Αυτό που ζουν τα παιδιά τους δηλαδή, που βρίσκονται στα όρια της κατάθλιψης τα παιδιά. Δεν ξέρουν και οι γονείς πώς να διαχειριστούν την κατάσταση. Με τα 2 SMS αμένουν σε διαμέρισμα, δεν έχουν επιλογές για να βγουν έξω από τα σπίτια. Και μας ζήτησαν επιτακτικά να μεταφέρουμε αυτό το μήνυμα και αυτή την αγωνία που έχουν αυτοί οι γονείς. Και ήδη δυσκολεύονται γιατί δεν μπορούν να πάνε εργασία και ήδη είναι στα όρια της κατάθλιψης. Είναι πολύ άσχημη η κατάσταση όπως μας μεταφέρετε. Νομίζω δεν είμαστε εντελώς, δεν αγνοούμε μάλλον αυτή την κατάσταση. Γνωρίζουμε το τι συμβαίνει. Θέλουμε να βοηθήσουμε όσο το δυνατόν γίνεται να παυληθεί αυτή η κατάσταση, αλλά ταυτοχρόνως πρέπει να έχουμε και το μάτι μας στο τι μπορεί να γίνει και να έχουμε ένα πισωγύρισμα. Ευτυχώς μέχρι στιγμής με την επιστροφή των δημοτικών σχολείων δεν έχει υπάρξει πρόβλημα και ελπίζουμε να μην υπάρξει πρόβλημα, πράγμα που αποτελεί καλό ιονό για να αρχίσουν και τα γυμνάσια. Ναι, άρα έτσι στέλνετε ένα μήνυμα αισιοδοξίας. Το Μάρτιο τα SMS θα παραμείνουν, λέτε? Δεν γνωρίζω τι θα γίνει εκεί πέρα. Προτιμώ να εκφραστώ αν μου ζητηθεί
μαζί με τους άλλους, δεν θέλω να προκαταλάβω κάποια κατάσταση. Καταλαβαίνω ότι τα SMS προκαλούν προβλήματα, αλλά εκείνο που θέλω να πω είναι αν υπάρξει απόφαση για να ανοίξουν παραδείγματος χάρη οι χώροι εστίασης, ίσως τότε θα είναι και ο καιρός να χαλαρώσουν και τα SMS. Εσάς η άποψη σας είναι ότι θα ήταν καλύτερα να κρατήσουμε τα SMS, αν κατάλαβα σωστά. Θεωρώ μέχρι ότου είμαστε εντελώς σίγουροι ότι η κατάσταση έχει σταθεροποιηθεί και δεν υπάρχει κίνδυνος να μας ξεφύγει. Υπενθυμίζω σε όλους ότι ακόμα είμαστε σε χειμερινούς μήνες. Είμαστε σε κλειστούς χώρους, πράγμα που είναι επικίνδυνο. Ακόμα και στο δικό μας το σπίτι. Ναι, αλλά από τη στιγμή που γίνονται τόσα πολλά rapid test, οι εργαζόμενοι όλοι πάνω κάτω είναι ελεγμένοι. Δεν είναι πιο ελεγχόμενη η κατάσταση, κύριε Καραγιάννη? Είναι ελεγχόμενη και συμφωνώ μαζί σας, αλλά δεν πάβει από το καθημερινό να ανιχνεύουμε 100 με 120. Ναι. Και χθες ήταν λίγο έτσι τσιμπημένα και πάλι τα κρούσματα. Ναι, αυτόν έχω πει. Χτες παρουσιάστηκε μία αύξηση θετικότητας σε όλες τις επαρχίες, εκτός Αμοχώστου, η οποία εξακολουθεί να είναι σε μηδενικά. Ναι, η Λάρνακα ανεβαίνει εδώ και 2-3 μέρες. Η Λεμεσός έπεσε χθες. Ναι, ευτυχώς. Αυτό αποδίδεται στις χαλαρώσεις των μέτρων. Ποιος είναι ο παράγοντας έτσι, στην επαναδραστηριοποίηση? Ναι, ήταν τα αποτελέσματα μιας μέρας. Δεν μπορείς να εξάγεις συμπεράσματα από μια μέρα. Πρέπει να περάσουν 2-3 μέρες να δούμε πού είναι η τάση. Αν εξακολουθεί να είναι καθοδική ή ξαφνικά δούμε κάποια άνοδο. Είναι αυτό που μας ανησυχεί. Είναι εδώ που χρειάζεται η αυστηρή επιτήρηση όπως γίνεται και όπως λέμε κατά κόρον πλέον εφαρμογή των πρωτοκόλων στους χώρους εργασίας. Να σας ρωτήσω κάτι για τα παιδιά, ιδιαίτερα του δημοτικού που πάνε τώρα σχολείο και οι θερμοκρασίες είναι πάρα πολύ χαμηλές. Ας πούμε στη Λευκοσία σήμερα το πρωί πρέπει να είχε 5 βαθμούς. Εντάξει, εμείς ερχόμαστε λίγο βάρβαρες ώρες και είναι πολύ χαμηλότερες. 2 βαθμοί ήταν το πρωί. Νομίζω τώρα είναι στους, προσπαθώ να δω να σας πω την αλήθεια, είναι στους 6 βαθμούς. Τα παιδιά είναι στις τάξεις, με ανοιχτά τα παράθυρα, τις πόρτες. Το ξέρω και από το δικό μου το παιδί, φοράει ένα σακάκι τόσο χοντρό για να μην κρυώνει. Άλλα παιδιά πάνε και με γάντια και με σκούφους. Δεν μπορεί να βρεθεί μια λύση εκεί από τη στιγμή που γίνονται έλεγχοι, γίνονται τα rapid test από τους γονείς, υπάρχει ένας έλεγχος, τηρούνται τα πρωτόκολλα στα δημοτικά, το έχουμε δει και εμείς προσωπικά. Οι εκπαιδευτικοί είναι πάρα πολύ επαγγελματίες σε αυτό το θέμα. Δεν μπορούσαμε να κλείσουμε λίγο τα παράθυρα και τις πόρτες? Καταλαβαίνω, αλλά επειδή τα παιδάκια δεν φορούν μάσκες, αν φορούσαν μάσκες θα έλεγα ίσως θα μπορούσα να τα κλείσω για κάποιο χρονικό διάστημα, αλλά χωρίς μάσκες είναι λίγο δύσκολο. Θα σταλώνει ο αέρας μετά. Θα είναι δύσκολο, θα πρέπει να βάλουν τις μάσκες. Δεν θα πάρω θέση, γιατί μπορεί να με πυροβολήσουμε. Μας πυροβολούν τις τελευταίες μέρες, όπως και εσάς, ξέρετε πώς είναι. Μην μπεις στο ένα, θα σε πυροβολήσουν από εδώ. Μην μπεις στο άλλο, θα σε πυροβολήσουν από εδώ. Δεν παίρνω θέση, αλλά είναι ένα θέμα αυτό για τα παιδάκια μας. Λοιπόν, το γνωρίζουμε. Το γνωρίζετε. Να σας ρωτήσω τώρα, γιατί στον Πολίτη ήταν πολύ ωραίο το ρεπορτάζ του. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Λέει ότι μπορεί να μπορέσουμε να κάνουμε και Πάσχα. Ναι. Και καθαρά Δευτέρα, και δεν ξέρω. Έτσι, κάτι αισιόδοξο δεν θα μας πείτε? Θα πετάξουμε χαρταετό? Εάν διατηρήσουμε την παρούσα εικόνα και αν προχωρήσουν οι εμβολιασμοί με το ρυθμό που προχωρούν μέχρι τότε, με τη βοήθεια του Θεού θα έχει συμπληρωθεί ο εμβολιασμός σε έναν αρκετά υψηλό ποσοστό κατοίκων της Κύπρου, πράγμα που θα ενεργεί και αποτρεπτικά για τον ιό, διότι πολλοί επιστήμονες πιστεύουν ότι και ένα 25% θα σπάσει κάποιες αλυσίδες, πιθανές αλυσίδες μετάδοσης του ιού. Επομένως, εγώ θέλω να είμαι αισιόδοξος ότι θα κάνουμε καλύτερο Πάσχα φέτος από πέρυσι. Φυσικά αυτό εξαρτάται από εμάς και πώς θα συμπεριφερθούμε μέχρι τότε. Το λέμε και το ξαναλέμε και το τονίζουμε. Και ελπίζω ότι και οι καιρικές συνθήκες θα μας επιτρέψουν να είμαστε εκτός κλειστών χώρων μέχρι τότε και να κάνουμε Πάσχα κάτω από συνθήκες ασφάλειας. Για την καθαρά Δευτέρα, μου είπετε. Για την καθαρά Δευτέρα... Είναι ανοιχτός χώρος, κύριε Καραγιάννη μου.
Αν είναι καλός ο καιρός, εντάξει, ίσως μας ζητήσουν άποψη, θα εκφράσουμε άποψη. Άντε, αναμένουμε με αγωνία. Αντιλαμβάνομαι ότι τελευταία στιγμή θα μας τα πείτε τα ευχάριστα, αν είναι ευχάριστα ή δυσάρεστα. Ναι, θα δούμε. Πάντως, ό,τι και να γίνει, πρέπει να υπάρξει κάποια προειδοποίηση για να προετοιμαστούν και οι επιχειρήσεις και ο κόσμος. Έτσι είναι, έτσι. Να προλάβουμε να ψωνίσουμε κιόλας, να χαρούμε έτσι. Με τις λαγάνες, τους χαρταετούς κτλ. Το έχουμε ανάγκη όλοι, νομίζω, και εσείς το έχετε ανάγκη. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε πάνω κάτω. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καραγιάννη. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε με τον καθηγητή